παρουσιαστικό Φύγη, Φώτη, Σιταρά, Πριόνια, Καλυθέα, Κακουπλεύρη. Συνέχεια, καθημερινά, τσάπα και γκρέντερα από πίσω, τσάπα μεγάλη, 700, 800, μια κουσάρα. Όχι πάνω γιατί δεν προλαβαίνουμε. Για τον Δήμαρχο τι έχεις να πεις? Για τον νέο Δήμαρχο, ο άλλος Δήμαρχος, ο πρώην Δήμαρχος θα μπει πάλι. Εξηγημένα. Θα κουπούν όλα τα δέντρα και θα επισκέπτεται κόσμος εκεί που ψαρεύουν τα ψάρια. Τα ψάρια επί του πλήστον, το καλοκαίρι θα πηγαίνουν στην Καστοριά, διήμερη αναμονή στην οικία τους, 5 ώρες στην Καστοριά μόνο φτάνουν 5 ώρες. 2 να πάνε, 1 να μείνουν και 2 να φύγουν. Αυτά. Τώρα, αν το στάρ φέτος δεν είναι σε μεγάλο μέγεθος καρπουζιό, μην του κόβεται καθόλου. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα γαμθούμε, θα πάμε μια μέρα Φώτη για ψάρια, να γαμίσουμε τις πρώτες μέρες την Άνοιξη. Τότε βγαίνουν οι καλύτερες Σουηδέζες, μετά φεύγουν αυτές, δεν αντέχουν τη ζέστη. Φεύγουμε κι εμείς για τη Σουηδία. Από κοντά. Πίνω τώρα μία γουλιά κοκακόλα εις ανάμνηση του δίλιτρου δίφραγκου. Κοκακόλα γλυκιά και ζεστιά. Ένα παντελόνι, άλλη μέρα όμως δεν έχει. Φεύγα τώρα, έλα τώρα. Φόρμουλα καινούργια κόκκινη ροζ στη Μελβούρνη. Νέα ρόδα BMW για τα φορτηγά. Τι θα κάνουμε τώρα?